Ράγισε ή έσπασε το παμπρί του αυτοκινήτου σας? Κανένα πρόβλημα. Στην Auto Glass Fit, δουλειά μας είναι επισκευή ή αντικατάσταση κρυστάλλων αυτοκινήτων. Επισκευάζουμε ή αντικαθιστούμε καθημερινά εκατοντάδες παμπρίζ αυτοκινήτων όλων των τύπων με πιστοποιημένα κρύσταλλα από γνωστούς οίκους κρυστάλλων του εξωτερικού. Συνεργαζόμαστε με όλες τις ασφαλιστικές εταιρείες και πιστοποιούμε την γνησιότητα των κρυστάλλων μας, προσφέροντας εγγύηση εργασίας εφόρου ζωής. Με πάνω από 140 καταστήματα σε όλη την Ελλάδα, η Auto Glass Fit είναι η δική σας ειδική στα κρύσταλλα αυτοκινήτων. Καλέστε μας στο 811-820 από όλη την Ελλάδα, χωρίς χρέωση στο σταθερό τηλέφωνο, 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα. Γιατί στην Auto Glass Fit το παμπρίζ είναι αποκλειστικά η δουλειά μας.